Ξεκινήσαμε την αυτοδιοικητική μας κίνηση εδώ και 5-6 μήνες. Ο συνδυασμός, ο δημοτικός συνδυασμός Κυλκής Μπροστά αποτελείται από ανθρώπους νέους και έμπειρους. Ανθρώπους οι οποίοι είναι ελεύθεροι επαγγελματίες, ιδιωτικοί υπάλληλοι, δημόσιοι υπάλληλοι, οι οποίοι έχουν ασχοληθεί με την αυτοδιοίκηση και είναι νέοι με δυναμισμό. Έμπειροι και νέοι οι οποίοι με την τεχνογνωσία τους και με τις νέες τεχνολογίες θα βοηθήσουν πάρα πολύ το Δήμο. Η προσπάθειά μας είναι να πάμε μπροστά το Κυλκής και τα χωριά του. Να πάμε μπροστά το Δήμο μας, να πάμε μπροστά τον τόπο όπου γεννηθήκαμε, ζούμε, μεγαλώσαμε και εργαζόμαστε. Προσπάθεια η δική μου ξεκίνησε το 2010. Ως απλός υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος, εκλέχθηκα το 2010, επανεκλέχθηκα το 2014 και θεώρησα ότι είναι όριμες συνθήκες προκειμένου να κάνουμε μια ομάδα ανθρώπων, νέων και έμπειρων, μια προσπάθεια προκειμένου να γυρίσουμε σελίδα στο Δήμο, να αλλάξουμε την νοοτροπία και τη συμπεριφορά και να προσπαθήσουμε να καλυτερεύσουμε την ποιότητα και την καθημερινότητα του Κυλκισιώτη και των συνδημοτών μας. Η προσπάθεια αυτή δεν είναι προσωπική. Είμαστε μια ομάδα άξιων συνεργατών, οι οποίοι επικοινωνούμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, επικοινωνούμε με τον κόσμο, επικοινωνούμε με την κοινωνία, γνωρίζουμε ποιες είναι οι απαιτήσεις της κοινωνίας, ποιες είναι οι συνθήκες που πρέπει να ακολουθήσουμε και θεωρώ ότι το κράμα αυτό, ο συνδυασμός των στελεχών, είναι ο ιδανικός προκειμένου να δώσουμε όθηση στον τόπο μας. Το κυριότερο πρόβλημα της πόλης του Κυλκής είναι τα αδέσποτα. Η παρουσία αρκετών αδέσποτων ζώων, κυρίως σκυλιών, η οποία δημιουργεί προβλήματα στους πολίτες αλλά και στην αισθητική της πόλης. Σε συνεργασία με το Φιλοζωικό Σύλλογο, με τους κτηνιάτρους, αλλά κυρίως με όλους όσους έχουν κάποιο σκύλο, θα μπουν οι κατευθύνσεις προκειμένου να βοηθήσουμε όλοι στο να σταματήσει αυτή η πληθώρα των αδέσποτων στην πόλη. Η ίδρυση και η λειτουργία ενός νέου κοινοκομείου σε συνεργασία πάντα με το Φιλοζωικό Σύλλογο και την συνειδητοποίηση όλων των πολιτών θεωρώ ότι θα δώσει λύση στο πρόβλημα των αδέσποτων. Ένα δεύτερο πρόβλημα το οποίο θα πρέπει να δοθεί λύση είναι οι χώροι στάθμευσης, είναι το κυκλοφοριακό. Το Κυλκής ως γνωστόν έχει δύο κεντρικούς δρόμους, την 21η Ιουνίου και την Οδό Ελευθερίου Βενιζέλου, η οποία τα τελευταία 5 χρόνια με τη δημιουργία του νέου πάρκου κήπου έχει κοπεί. Έχει κοπεί δημιουργώντας πρόβλημα και στους περιοίκους, κυρίως όμως στην κυκλοφορία των αυτοκινήτων. Τα βαριά οχήματα δεν μπορούν να εισέλθουν από την Ελευθερίου Βενιζέλου και πολλές φορές δημιουργείται αναστάτωση στο δρόμο και πρόβλημα και στους περιοίκους με τις θέσεις στάθμευσης. Προτεραιότητά μας είναι να δημιουργηθεί ο περιφερειακός περιμετρικός δρόμος του Αγίου Γεωργίου προκειμένου να διοχετευτεί η κυκλοφορία εξωτερικά και να μην εισέρχονται μέσα στην πόλη.